πράσινα θλιμμένα μάτια ή η τρέλα ή ο αβέβαιος τίτλος. Σχεδίασμα πρώτο. Ένα κοιμάται παιδί ζωντανεύει στα πλατάνια. Οι νεφέλες υφαίνουν αφηγήσεις. Άσπρος ο πάγος, επιφάνεια της λίμνης. Αθεροβάμοντα καλάμια. Ένα χέρι που σφίγγει το άλλο στον καρπό. Ποιος ξέρει τι πιάτο ξημερώνει αύριο και ποιον ανήφορο ονείρο θα ξεχάσουμε. Απελπισία, ένα καλό χωρίς μάτια. Μες στα κεφάλια ονταρίων λιάζει συνήθεια, καμία όμως σιγουριά για το ποιος και το τι. Ένα μικρό στεφάνι βλέπεις δεν φέρνει τη διαφθορά, κι ούτε απαραίτητα τη διαφορά. Συνεχίζω να γέρνω άκομψα, σαν να έχω ένα τείχο πάντοτε μπροστά μου. Όθεν πόθε θείς, όθεν πόθε θάνατο θυλάζεις, όθεν πόθε θάτων ή βράδιον θαρεύεις. Ένα κοιμάται παιδί, έχει ανοιχτά τα αυτιά του και κρυφακούει. Α, ησύχασε σήμερα, είμαι χαρή σε αυτός μου. Ο Δεκέμβριος καλεί στα όνειρά του μια θάλασσα, με ήλιους και ανθρώπους, και ενόπλευμα να σμίγει με τις φλέβες και να τρέχουν κάτω από ένα σπρισμένο δέρμα γεμάτο κούραση. Είναι παράξενο φυγεί τη χλωμιασμένη μέρα πριν την αυγή της επομένης. Πώς έρχομαι, πώς φεύγεις, πώς εξαρτώμαι από εσένα και τη νύχτα. Άραγε, τι άθλια και ποταπή θα ήταν η μέρα εκείνη που θα μπορούσαμε να κάνουμε, να γίνουμε ή να προλάβουμε τα πάντα. Γρήγορα, γρήγορα, φέρτε μου λίγο νερό να κατεβάσω το οτανάθ μου. Κλουκ, κλουκ, κλουκ. Εντάξει, τώρα είμαι πανέτοιμος για ζωή. Ήθελα καιρό τώρα να μιλήσω για μια λέξη, περαστικά, όμως δεν θα το κάνω. Ας πούμε ουτοπία, μπλιάξ, εκπλήρωση, δύσκολη λέξη, κρύβει αδυναμίες. Να εμπιστεύεσαι εκείνο που καιρό δεν κάνεις. Όχι άλλο να, όχι άλλο αν, δεν αντέχω. Αχ, πως νεάζω, αχ. Ας πούμε αρινό όνειρο, κάθε φορά που γράφω, λέω από μέσα μου ένα εισηγήεν στους άλλους ποιητές. Ίσως τελικά σε αυτές τις σελίδες να εμνήσω το άσκοπο, ίσως δοξάσω το ανούσιο. Μα πού το είδατε το αλφα στερητικό, είμαι το αλφα στερητικό. Φανερώνω την ανυπαρξία ενός άλλου εαυτού. Αυτό που βλέπω εγώ είναι να σκοπιάσω, να σκουραστώ, ξέροντας πως ό,τι και να γίνει, απλώς μεγαλώνω την επόμενη πτώση. Σχεδίασμα δεύτερο. Κουίς κουστοντίετ ύψος κουστόντες. Ποιος θα θροπεύσει τους ανθρώπους. Κανείς. Οι κρεμασμένοι σέρνουν τις κρεμάλες τους, αναζητώντας ξεσκέπαστους λαιμούς. Ένα παράθυρο αιωρείται στη βροχή. Όλες οι στιγμές που δεν έχουν μέσα τους αποφυγή είναι ωραίες, άνευ εκτίμησης και θύμησης. Πού είχαμε μείνει. Αυτό το βρίσκω δύσκολο να απαντήσω. Απόψε τα ερωτήματα κάνουν πάταγο, κάνουν του κεφαλιού τους. Άραγε τα ρώτησε κανείς. Μια τελεία αιωρείται στη βροχή και ένα κόμμα σφινωμένο μες στο χώμα. Αυτό το βρίσκω εύκολο να το φανταστώ. Όπως εύκολο να το φανταστείς είναι ένας χήμαρος. Χήμαρος είπα ή μήπως είπα νερό ή μήπως είπα παράθυρο. Αχ τρέλα, θεά της μεγαλοφυΐας, το μέλλον σε περιμένει. Ξεγελώ ακόμη και το γέλιο μου. Μην ανησυχείτε προς Θεού, προς Θεού. Α, τι περίεργος αυτός ο κόσμος. Τη μία στιγμή θες να πεθάνεις και την άλλη στιγμή σου είναι παντελώς αδιάφορο. Αν δεν ήμουν ο Μαξ, θα ήθελα να ήμουν ο Τζιάκοπο Όρτης, αλλά δεν είμαι τίποτα άλλο εκτός από σκυλί. Αχ άνθρωποι, αχ φίλοι μου, θα με συγχωρέσετε ποτέ σας. Από μικρός ακόμη σας εκμεταλλευόμουν. Περπατούσα πλάι σας, πήγαινα εκεί που θέλατε να πάτε, έκανα ό,τι θέλατε, σας έλεγα αστεία, γελούσα με τα αστεία σας, μόνο και μόνο για να βρεθεί στο βάθρο η μοναξιά, μόνο και μόνο για να την επιδείξω, να την πιστέψω, μόνο και μόνο για να την εκτοξεύσω και να την υμνήσω, μόνο και μόνο και μόνος και μόνος. Κινδυνεύω να πεθάνω από ενοησία, όμως σαν πολύ δε μαζευτήκαμε αυτή για μία τόσο εύκολη ώρα. Τέλος του μονολόγου, είσαι το φάντασμα ενός σκίουρου να δοκιμάσω τσάι. Αστεία πράγματα, άλλο να περιμένεις κι άλλος να έρχεται, άλλο να περιμένεις κι άλλο να έρχεται, αυτή η φυσική γελοιότητα των πάντων.
Άσι ουδέτερο, μου απομακρύνεσαι τα βράδια. Η δεσποινή σελήνη δεν με σκέφτεται, νομίζω πως δεν με συντροφεύει. Αυτός είναι ο καινούριος με οθυνός νόθος τρόπος σκέψης. Η ποίηση δεν αρμόζει στους συνηθισμένους. Ένα τσαμπί στα φίλια. Πώς που ήρθε τώρα αυτή η φράση, ξεχάστε το. Το επίθετο είναι πιο σπουδαίο από την ιδιότητά του. Αυτή η φυσική γελιότητά μου τα έχω χάσει. Τελικά ούτε φωνή ούτε ακρόαση. Κοντεύω να τρελαθώ. Είπα κοντεύω ενώ είμαι ακίνητος. Είπα ακίνητος ενώ οι πλέβες μου σπαρταράνε. Είπα σπαρταράνε και θυμήθηκα εκείνη τη γάτα που είχε ανέβει πάνω μου να κοιμηθεί. Όσο οι άλλες τρεις είχαν πάει στο διπλανό και άρχισε να παθαίνει κρίσεις και σπασμούς, τόσο ήρεμους, ρυθμικούς, τρομακτικούς σπασμούς που η καρδιά μου εκτινάχτηκε στο κεφάλι και δάκρυα σκόρπισαν κρυφά τα μαγουλά μου. Περιμένω, περιμένω τη φωνή της, κι όμως δεν ξέρω ποια είναι. Μου αρκεί που έχει δική της φωνή. Περίμενα στο θάνατο, θυμάμαι, ένα μικρό σημείο νύχτας. Η έλξη των φωνών προειδεάζει μοναξιά. Ένας εγώ, μία εκκίνηση του αγέρα, κομιστής απελπισίας. Η απελπισία είναι το μικρότερο κακό. Ποια τελεία είναι εκείνη που αχνοφαίνεται στην άκρη? Λέτε να είναι άνθρωπος ή μήπως σκόνη? Έφτασε το ξύπνημα και η συνείδηση κάνει οικονομία. Με τη νύχτα άφησα το χθες, σε ποια ημέρα λαργινή ξεχάστηκε το βλέμμα? Θυμάμαι φρίκες, πλάνες, πάθη που πορευόντουσαν μπροστά μου και νοσταλγώ γιατί εχάθη, μιας και ο πόνος πλέον μακριά μου. Θυμάμαι νύχτες, μόνος, περπατώντας, πλάι από το μικρό το όραμά μου και κλαίω, κλαίω πάντα, όντας η απόσταση σε κάθε γνώρισμά μου. Αυτά δεν είναι ποίηματα, μικρέ, ξαναπροσπάθησε. Πρώτο λάθος, δεν. Κανονικά το μη πρέπει να γίνει μη, επομένως δεν, αφού υπάρχει μια όρατη χιλική συνέχεια μετά από κάθε άρνηση. Το είναι είναι σωστό. Δεύτερο λάθος, μικρέ, νιώθω ήδη γερασμένος. Τρίτο λάθος και μεγαλύτερο, ξαναπροσπάθησε. Δεν προσπαθώ, δεν γίνεται να προσπαθήσεις. Λίγο έστικτο, λίγο τεμπελιά, λίγο πάθος, λίγο ίση και έχεις αόριστα λεφτά στο τετράδιο το φαγητό σου. Όταν γράφω, είναι μια μέρα γιορτινή και η γλώσσα βρέχει ακατάπαυστα. Δεν συμμετέχω στις γιορτές, δεν μου αρέσουν. Ένα υπόστεγο είναι το ποίημα για κάποιες που περνούν λέξεις. Τι σοϊ πράμα κι αυτό με τη μελαγχολία, δεν πανασύεται ο κόσμος όλους, αυτή εκεί, σαν το πρόσωπο που δεν θυμάται κανείς πως υπήρξε τις επόμενες μέρες. Ως δέφτασε πλησίον, μέλαινα εφαίνε το ψυχήν, το παράκανα. Το ευχαριστήθηκα όμως. Πάμε παρακά. Παραβλέπω. Σχεδίασμα τρίτο. Ο 21ος αιώνας κατάφερε την αποθήκευση. Αποθήκευση, η βάση των αιώνων. Νοσταλγώ το μέλλον. Άσε τις φιλοσοφίες. Είναι νωρίς για διαπιστώσεις. Όχι. Αυτό παρά ήταν ηλίθιο. Φιλοσοφία πλάι με τη λέξη διαπίστωση. Γέλια. Νωρίς. Γέλια. Προτιμώ το γέλιο από τη διαπίστωση. Είναι πάντοτε αργά. Δεν κρατώ όμως κακίες. Απλά αφήνω την ηλικιότητα εκεί που τη βρίσκω. Αυτό ισχύει προπάντων σε μένα. Αστεία πράγματα. Αδιάφορα ίσως. Πρωτοχρονιά. Η μέρα που τα πυροτεχνήματα είναι τα μόνα που λένε την αλήθεια. Απόψε μου χαμογέλασε μία κοπέλα και ένα μικρό σκηνή έδεσε στο λαιμό μου. Άραγε θα με σύρει, θα με αφήσει εκεί με το σκηνή. Ή θα το σπίξει μέχρι να μαντέψω τα μάτια μου και να την ερωτευτώ. Είμαι ευτυχισμένος, βλέπετε, και ρίχνω μια ζαριά προς το ταβάνι. Η μητέρα μου αποκοιμήθηκε στο καναπέ. Ο πατέρας μου έχει κοιμηθεί εδώ και ώρα. Το ζάρι δεν λέει να πέσει. Ήταν φορές που πίστευα πως εξαρτώμαι από τις αράχνες. Τώρα κατάλαβα, αυτό το ποίημα δεν θα τελειώσει, αν δεν θα τελειώσει μια αράχνη. Αράχνη. Ίχνη, ίχνης, ίχν τάφ. Ιχνιχνός, ιχνιχνής, ιχνταφ, ιχνός. Παρεπιπτόντως, το ζάρι δεν ήταν ζάρι, κοίτα το ταβάνι έπαιρνε φωτιά. Αυτό αλήθεια δεν το ανέφερα πιο πριν. Έβλεπα παρεστήσεις. Ήταν απλά ένας μικρός καθρέφτης που έσπασε και που τα τελευταία του λόγια ήταν πράσινα, θλιμμένα μάτια. Σχεδίασμα τέταρτο. Ψάξε για τα σήματα, ακόμη και σε αυτά που αγαπάς. Μην φοβάσαι, συνείδηση. Να φοβάσαι, απώλεια. Μόνο όταν βρίσκεις ένα χώρο και ένα χρόνο μπορείς να διαπιστώσεις την απώλεια.
Μόνο όταν ο χτύπος της καρδιάς εξωστρακίζεται επάνω στον απαλό ρυθμό των βίαιων κυμάτων, είμαστε χθες, ολότελα πλασμένοι από τίποτα και από πίστη. Διασκορπισμένα δάκρυα είμαστε, συμπυκνωμένου πόνου. Μας αρέσει οτιδήποτε προκαλεί ψευδέστηση ή δεν υπάρχει. Η ψυχή, η θάλασσα, ο ήλιος, η σελήνη, ο ουρανός, ο χρόνος, τα αστέρια, τα οποία αστέρια δεν έχουν φωτοστέφανο, επειδή είναι άπειρα και μόνο μεταξύ τους σχηματίζουν το ιερό βλέμμα του σύμπαντος κάτω από τους ήλιους. Τα αστέρια έχουν τα μάτια τους στραμμένα την αντίθετη μεριά. Πάει καιρός που δεν προσέχουμε τα βουνά. Πάει καιρός που δεν ρωτάμε τα βουνά. Όνειρο ορεινό. Βρισκόμαστε στον 21ο αιώνα. Το πνεύμα του ανθρώπου έχει χάσει την αριστοκρατία του. Το να αντιστέκεσαι είναι εύκολο. Να σπινώνεις τα πόδια στο χώμα της πίστης σου, μέχρι που τα σκαθάρια να βγαίνουν έξω άσπηλα, λαμπερά, αυτό είναι το εύκολο, να μην παρασύρεσαι. Όμως οι φωνές σε σπρώχνουν, στηρίζονται στις κορυφές της περιέργειας και της αμφιβολίας. Πρέπει τα μάτια να έχουμε καρφωμένα στους πρόποδες. Και ακόμη πιο κάτω, και πιο κάτω, όσο πατάει η γη, ο άνθρωπος είναι το πιο επάνω ετούτου του κόσμου. Το δύσκολο, να μην απομακρύνονται οι αισθήσεις, να μην μένει μονάχο το ψυχρό όρθιο σώμα, έτσι οποτιδήποτε μας έκανε κυρίαρχους. Κυρίαρχους, ερωτευμένους όχι μόνο μεταξύ μας, αλλά με οτιδήποτε αγγίζει νοερά τα φτερουγίσματα των ματόκλανδών μας. Γιατί ανοίγουμε και κλείνουμε τα βλέφαρά μας, ίσαμε όσο αγαπούμε και μισούμε. Και αν η αγάπη διαστέλει το χώρο της καρδιάς μας και την καρδιά του άλλου, τόσο το μίσος το συστέλει για να μπορέσει να υπάρξει μια ισορροπία πάνω στο τεντωμένο σχοινί της ανθρωπότητας που πολλοί ονειρεύονται και ας μην το γνωρίζουν ως την πιο ακραία μορφή μονοτονίας. Το πέρασμα ξεκίνησε με ένα τραγούδι αποχαιρετισμού. Όλα τα τραγούδια της καρδιάς είναι περάσματα και τελείωσε κάπως έτσι. Χαίρε βάθος αμέτρητον, χαίρε, χαίρε, χαίρε. Χαίρε πάθος αμέτρητον, χαίρε, χαίρε, χαίρε. Χαίρε και πόνε γητευτεί, χαίρε, χαίρε, χαίρε. Χαίρε χιλιάδες σε αυτοί, χαίρε, χαίρε, χαίρε. Οι τελευταίες χαιρετούρες εκδαθέων σε ένα όραμα από έναν οραματιστή ή μήπως από ένα όραμα σε έναν οραματιστή. Αυτό το ερώτημα βασανίζει ποιητές για ποιητές, ακόμη κι ας ξέρουμε πως άρρωστος διέστηση και πως ποιητής να ζει στη διέστηση. Ο ποιητής δεν είναι αυτός που ασχολείται με την ποιήση, αλλά εκείνος που ασχολείται η ποιήση μαζί του. Η ποιήση είναι παιχνίδι, εν τούτη σοβαρό, αφού ποιητής υπευθυνότητα και ποίημα ευθύνη. Ένας πορνόγερος ή ένα εφτάχνο ή ένας σκύρος ή ένας σκύρος μπορεί να με τσακίσει με τις ιδέες του οποτεδήποτε, αλλά τα ποίηματα γράφονται με στίχους, γράφονται με λέξεις, γράφονται με την τάδε υπαρκτή γλώσσα η οποία απουσιάζει από τους άνω και κάτω θεούς. Το όνειρο για τον άνθρωπο ή ο άνθρωπος για το όνειρο. Η ατομική ελευθερία είναι για τα σκουπίδια. Λέξη κλειδί, επαναφορά, αναζητώντας τη χαμένη εξάρτηση, προσδοκώντας πληρότητα, ένας ευτυχισμένος θάνατος συμβαίνει όταν ο ίδιος υποτάσσεται στη ζωή. Ήρθε ο καιρός της επανάστασης των ενιών. Όλα τελειώνουν με ένα και. Μην τάχα μου μπερδεύεστε, επειδή τόσο καιρό καθόταν αόρατο στην άκρη. Αυτή είναι η αλήθεια μου, όμως δεν τολμώ να πω άλλο αλήθεια. Ένα ψήγμα καθάριο μικροβίου μπορεί να εξολοθρέψει οποιαδήποτε αλήθεια μέσα μου και είμαι γεμάτος μικρόβια. Καθεγόνος του πάθους καταλήγει παθογόνος. Ο σημερινός κόσμος είναι ο προθάλαμος της κόλασης. Στεκόμαστε άβουλοι, άβολα, περιμένουμε, περιμένουμε υποδοχή. Η υποδοχή άρρητα συνδεδεμένη με το βλέμμα. Μικροσκοπική παγκανίνη ορθώνουν τις τρίχες μου. Αχ, έπαρξη, θεά της νιώτης, το μέλλον σε περιμένει. Ξεγελώ ακόμη και το γέλιο μου. Περιμένουμε μαζί την τιμωρία. Το δάσος, εδώ και 15 χρόνια, φαίνεται ίδιος. Το δάσος λέει πως εδώ και 15 χρόνια φαίνομαι ίδιος. Βήματα γρήγορα, βήματα, βήματα σύντομα, και τώρα πια ποίηματα, ποίηματα γρήγορα, ποίηματα σύντομα, και τώρα πια μέσα τα δέντρα μια φωνή με λίγο αγέρα, τα κουκουνάρια που κατρακυλούν στα πόδια μου, μια πηγή χωρίς νερό, μια πηγή χωρίς εμένα, πηγάζω από την έλλειψη, πηγάζω από την απουσία, ένα τραγούδι καρτερό, με καρτερί. Χαίρε βάθος αμέτρητον, χαίρε, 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 χαίρε βάθος αμέτρητον, χαίρε, χαίρε, χαίρε. Χαίρε και πόνε γητευτεί, χαίρε, χαίρε, χαίρε,
Χαίρε χιλιάδες σε αυτή, χαίρε, χαίρε, χαίρε. Ό,τι γραφτεί, ας ξεγραφτεί, ό,τι θαυτεί, ας ξεθαυτεί. Ήρθε η επανάσταση των ενιών, τώρα σοπάσω, η σιωπή μου προς ερώτησή σας.